Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα σας. Όπως είδατε και στα πλάνα, δεν είχε και μέσα να χάνεις. Φαίνεται. Έχουμε ένα Daytona Sprinter 125, Euro 5. Ναι. Το οποίο είναι τελείως μαμά, full μαμά. Τώρα δεν ξέρω, λίγο ήχος, λίγο εικόνα πώς φαίνεται, γιατί είμαστε σε κλειστό χώρο. Χτυπάει και το φως. Ο ήλιος χτυπάει, το φως το έχουμε. Φοράει ένα γλυκό MIV. Λαιμός είναι 38. Όλοι είναι μαμά, όπως είπα. Μαμαζάντες, κάποιες λεπτομεριόλες μανετούλες, Racing Boy, Στέκα Racing Boy, η Μονή Στέκα. Περιφερειακά, τι άλλο έχεις αλλάξει? Φανάρια. Φανάρια, όπως λέγουμε, είναι φημέ. Καινούρια τα έχεις πάρει. Τι τα έχεις κάνει εσύ? Καινούρια. Καινούρια. Το έχεις 2 χρόνια, ναι. Νομίζω. Πόσα χιλιόμετρα έχεις γράψει? Είναι 25. Και τόσο καιρό που το έχεις θέσει, ρε παιδί μου, ποια είναι η γνώμη σου, παιδί μου, για το μηχανάκι, για να ξέρεις, ξέρω εγώ, να το πάρει ένας πιτσιρικάς σου, όπως εσύ, δεν θα πω αν μπορεί να το πάρει κάποιος. Σε μένα, στα δικά μου χέρια, έτυχε να είναι καλό. Δεν ξέρω αν τα υπόλοιπα θα βγουν έτσι. Όλοι ώρες στον κόφτη, να πω και εγώ. Δύο χρόνια στον κόφτη. Μοτέρ ποτέ δεν έχει ανοιχτεί, μόνο τα πλά σέρβις, δισκάκια, ξέρω εγώ, βαλβιδούλες, λάδια, αυτά. Και καθάρισμα το σώμα, ξέρω εγώ τι κάνει. Αυτά. Εντάξει, είναι, αξίζει να το πάρει κάποιος. Αξίζει. Αξίζει. Ωραία. Εντάξει. Από τραγικά ρε παιδί μου υπάρχουν, βρίσκεις ένα κοζάντης, δεν βρίσκεις έτσι, δεν βρίσκεις. Ωραία. Αυτά, ξέρω, τι άλλο να πούμε, τι έχεις κανένα ιδέα εσύ, ξέρω εγώ, να πούμε σαν καμεραμάν που είσαι. Ρε φίλε, δεν ξέρω εγώ από αυτά. Είναι νερό μηχανάκι, ρε παιδί μου, έχει το στροφόμετρό του, έχει τη σκόφη, ο οποίος έχει πολύ καλά φρένα. Εντάξει, τώρα για γκάζι, μαμά μηχανάκι δεν έχει καλό γκάζι. Να πούμε, δεν καίγει πολύ. Δεν καίγει πολύ. Εντάξει, είναι ένα ωραίο καθημερινό μηχανάκι, κάνεις βολτούλες οικονομικά. Είναι πολύ όμορφο. Θα βάλω κάποιες φωτογραφίες, γιατί το μηχανάκι έχει περάσει πολλά αυτό συγκεκριμένο. Τούμπες 1002 και ατυχήματα. Το είχε με άσπρα, μισό άσπρο, μισό μαύρο. Ναι. Με μαύρες ζάντες. Άλλο τελικό, άλλη εξάρτηση τελείως. Αλλά εντάξει, όπως θα φέρνει η ζωή, ξέρεις τώρα. Και τώρα είναι όπως το έχεις πάρει, μαμά, δηλαδή. Μόνο εξάρτηση φοράς και τις λεπτομέρειες. Θα βάλουμε και το TikTok του, έχει και TikTok. Να τον ακολουθήσετε όμως θέλετε. Κάνει ωραία βιντεάκια. Και αυτά, γράψτε μας τι άλλο μηχανάκι θέλετε να δείξουμε, ξέρω εγώ, σαν παρουσίαση. Γιατί έχουμε μερικά. Μάλλον θα δείξουμε και ένα Honda Supra. Όχι το δικό μας, ένα σπιτιού πάλι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Θα βαρέσει να κόφτει και τα παιδιά. Βαρέσουμε. Για βάρα.